αστυνομικών δυνάμεων προκειμένου να αποφύσουν αυτούς τους εκατοντάδες διαδηλωτές οι οποίοι πετούν και ρίχνουν αντικείμενα προς τις αστυνομικές δυνάμεις. Συνεχίζει να είναι παγωμένη εικόνα στην πλατεία Συντάγματος και περιμένουμε για να δούμε το τι συμβαίνει ακριβώς αυτό στη λεωφόρο Αμαλίας και στην πάνω και στην κάτω πλευρά της πλατείας Συντάγματος. Παρ' όλα αυτά... η εικόνα σας αυτή τη στιγμή είναι από την κάτω πλευρά της πλατείας, Νίκο. Η εικόνα που έχουμε από πάνω, από το ξενοδοχείο. Έχει παγώσει η δικιά σας κάμερα, Χρήστο? Θα προσπαθήσουμε να διορθώσουμε το πρόβλημα, αν έχει παγώσει εικόνα. Να σας περιγράψω ότι αυτή τη στιγμή στην Αμαλίας υπάρχει ένα μεγάλο κενό. Υπάρχει κενό διότι συνεχίζεται η χρήση χημικών. Βεβαίως πολλοί διαδηλωτές παραμένουν, έχουν κάνει μερικές δεκάδες μέτρα πίσω και προς το Πανεπιστημίο αλλά και προς τις ύλες του Ολυμπιδιός. Και από την κάτω πλευρά οι οδομαχίες, ο Πετροπόλεμος, αυτός που βλέπουμε εδώ και 2 ώρες. Εσείς βλέπετε στις εικόνες σας και από την οδό Μητροπόλεως, εκεί που υπάρχει και ένα ακόμα μέτωπο και παρακολουθήσαμε μία σύλληψη ενός ακόμα διαδηλωτή από τις αστυνομικές δυνάμεις. Και πάμε να περάσουμε στο Σωτήρι το Σκουλούδι. Νίκο, τρίτο κτίριο. Ναι, Νίκο, τρίτο κτίριο τη λέγεται στις Λόγες. Πρόκειται για το υποκατάστημα της τράπεζας. Είναι το κτίριο με γραφεία προφανώς της συγκεκριμένης τράπεζας και λίγα μέτρα πιο εκεί είναι το υποκατάστημά της. Βλέπω φλόγες μέσα και θεωρώ ότι και το συγκεκριμένο υποκατάστημα, αν δεν κατασταθεί ολοσιώς, έχει υποστεί μεγάλες ζημιές. Μόνο ένα πυροσβεστικό όχημα επιχειρεί στο σημείο. Έχει θέσει υπό έλεγχο τη φωτιά στο συγκεκριμένο κτίριο και στη συνέχεια θα προχωρήσει και στο επόμενο κτίριο, το οποίο επίσης έχετε αρκετός κόσμος στην Ακαδημίας με διαδηλωτές με μέτωπο προς το σημείο αυτό και οι αστυνομικές δυνάμεις πλέον φρουρούν την πυροσβεστική επιχείρηση στο συγκεκριμένο σημείο. Και η φωτιά αυτή τη στιγμή είναι ανεξέλεγκτη, δηλαδή μπορεί να μεταφερθεί και στα επόμενα κτίρια? Πολύ πιθανό, Νίκο, μιας και όταν φτάσουμε στο σημείο αυτό δεν καίγονταν το συγκεκριμένο το κτίριο το οποίο σου ανέφερα τώρα. Αυτό έγινε στη συνέχεια και καθώς άρχισε να έρθει η πυροσβεστική, καθώς το όχημα που έφτασε πρώτο καταστράφηκε από τους διαδηλωτές, δεν αποκλείεται όσο μένουν τις φλόγες στα συγκεκριμένα καταστήματα να επεκταθεί και αλλού. Και η ατμόσφαιρα βλέπουμε ότι είναι πραγματικά αποπνικτική στο συγκεκριμένο